Κύριε, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Ναι. Θα ήθελα να μάθω ποιες είναι οι σκέψεις σας κατά βάθος. Είναι δυνατόν να μην πιστεύετε καθόλου, καθόλου στον ουρανό? Παρακάτω. Δηλαδή, δε. Τώρα εσύ. Παρόμοιο. Και παρακαλώ, στο διάβολο. Ναι. Κάπως. Στην άλλη ζωή δεν πιστεύετε καθόλου? Να ένας άνθρωπος που πολύ δύσκολα τα κατάφερνα να προσιλητήσω. Πείτε μου κάτι. Τι πιστεύετε για τα φαντάσματα, Όχι, αυτό μου είναι ανυπόφορο. Δεν υπάρχει τίποτα πιο αληθινό από τα φαντάσματα. Κόβω το λαιμό μου πως υπάρχουν. Μα σε κάτι πρέπει να πιστεύουμε σε αυτόν τον κόσμο. Εσείς σε τι πιστεύετε? Σε τι πιστεύω? Σε τι πιστεύω? Πιστεύω ότι 2 συν 2 ίσον 4. Και ότι 4 συν 4 ίσον 8. Σιγά την πίστη. Σπουδαία ομολογία πίστη. Πολύ θα ήθελα να σας ρωτήσω. Ποιος έκανε αυτά τα δέντρα? Αυτά τα βράχια, αυτή τη γη, αυτόν τον ουρανό. Όλα αυτά πράστηκαν μόνα του. Εσείς για παράδειγμα. Φτιαχτήκατε τελείως μόνο. Δεν χρειάστηκε να μείνει η μητέρα σας έγκυος από τον πατέρα σας για να σας κάνει. Μπορείτε να δείτε όλα τα τεχνάσματα με τα οποία έχει συγκροτηθεί η ανθρώπινη μηχανή και να μην θαυμάσετε με τι τρόπο έχουν συναρμολογηθεί το ένα μετά άλλο αυτά τα νεύρα, αυτά τα κόκαλα, αυτές οι αρτηρίες, αυτές οι φλέβες. Δεν είναι υπέροχο το ότι μπορώ να χτυπήσω τα χέρια μου. Να κινήσω τα πόδια. Να πάω αριστερά. Δεξιά. Μπρος. Πίσω. Να στριφογυρίσω. Να στριφογυρίσω, να στριφογυρίσω. Τέλεια, τέλεια. Μπράβο. Ό,τι και να λέτε. Μέσα στον άνθρωπο υπάρχει κάτι θαυμάσιο, κάτι που όλοι οι σοφοί δεν θα μπορούσαν να εξηγήσουν. Πιστεύετε ό,τι θέλετε. Πολύ που με νοιάζει αν θα πάτε στην κόλαση. Ναι.
Θέλω να φορέσεις τα ρούχα μου. Αχα, και εγώ τα δικά σου. Πώς χειρεύεστε, κύριε. Ναι, εδώ με τα ρούχα δεν θα με σκοτώσει. Έλα, γρήγορα σου κάνω και μεγάλη τιμή. Τρισόλβιος ο υπηρέτης που του δίνεται η δυνατότητα να δοξαστεί πεθαίνοντας με τα ρούχα του κυρίου του. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την τιμή. Μου φαίνεται ότι χαθήκαμε. Δεξιά. Αριστερά. Να σου πω, πώς πάει κανείς από εδώ στην πόλη? Δεν έχετε παρά να πάρετε αυτό το δρόμο. Μόλις βγείτε από το δάσος, στρίψτε δεξιά. Αν θέλετε όμως τη γνώμη μου, να έχετε τα μάτια 14. Εδώ γύρω, πάει λίγους καιρούς. Υπάρχουν κλέφτες. Σου είμαι κατά υποχρεωμένος, φίλε μου, και σε ευχαριστώ μόνη μου την καρδιά. Αν θέλετε, κύριε, δώστε καμιά βοήθεια. Αχα! Η γνώμη σου από ό,τι βλέπω είναι υστερόβουλη. Ένας φτωχός άνθρωπος είμαι, κύριε. Εδώ και 10 χρόνια αποτραβήχτηκα ολομόναχος σε αυτό το δάσος. Δεν θα παραλείψω να παρακαλέσω τον ουρανό να σας δίνει κάθε είδους αγαθά. Παρακαλέσαι τον να σου δώσει κανένα ρούχο. Και μην ταλαιπωρείσαι με τις υποθέσεις των άλλων. Καλέ μου άνθρωπο. Δεν γνωρίζετε τον Κύριο. Αυτός πιστεύει μόνο ότι 2 συν 2 ίσον 4. Και 4 συν 4 ίσον 8. Μέσα σε αυτά τα δέντρα με τι ασχολείσαι? Προσεύχομαι. Προσεύχομαι όλη την ημέρα στον ουρανό για την ευημερία των καλών ανθρώπων που μου δίνουν κάτι. Άρα λοιπόν δεν είναι απίθανο να έχεις ό,τι σου χρειάζεται. Δυστυχώς, κύριε, ζω στη μεγαλύτερη στέρηση του κόσμου. Θα αστιεύεσαι. Ένας άνθρωπος που παρακαλεί καθημερινώς στον ουρανό δεν μπορεί να μην πηγαίνουν καλά οι δουλειές του. Σας διαβεβαιώ, κύριε, τον περισσότερο καιρό δεν έχω ούτε ένα κομμάτι ψωμί να βάλω στο στόμα μου. Αυτό είναι περίεργο! Πολύ άσχημα αναγνωρίζονται οι μέριμνες σου. Θα σου δώσω τώρα αμέσως ένα χρυσό Λουδοβίκιο. Εκεί να... Κύριε, θέλετε να διαπράξω μια τέτοια αμαρτία? Σκέψου μόνο, θέλεις ή δεν θέλεις να κερδίσεις ένα χρυσό Λουδοβίκιο? Να σου το δίνω. Αν βλαστημίσεις. Ορίστε. Πρέπει να βλαστημίσεις. Κύριε. Αν δεν βλαστημίσεις. Κύριε. Αν δεν βλαστημίσεις,
Δεν το παίρνεις. Όχι, κύριε. Προτιμώ να πεθάνω από την πείνα. Έλα, βλαστήμα λίγο. Έλα, δεν είναι κακό. Ένας εναντίον τριών, αλλά είναι άνισος ο αγώνας. Από τον τρόπο που τράβησαν κλέφτες σε φυγή. Καταλαβαίνει κανείς τι βοήθεια μπορεί να προσφέρει τον μπράτσο σας. Κύριε, δεχτείτε να σας εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για μια τόσο γενναιόδορη πράξη και... Δεν έκανα τίποτα, κύριε, που δεν θα την είχατε κάνει στη θέση μου κι εσείς. Μα πώς έγινε και πέσατε στα χέρια τους? Με τον αδελφό μου και τους άλλους της συνοδείας μου τυχαία χαθήκαμε και εκεί που προσπαθούσα να τους ξαναβρω συνάντησα αυτούς τους κλέφτες. Πρώτα σκότωσαν το άλογο μου χωρίς τη δική σας αξία. Θα είχαν κάνει το ίδιο και σε μένα. Σχεδιάζετε να πάτε προς την πόλη? Ναι. Αλλά δεν θέλουμε να πούμε. Ο αδελφός μου και εγώ είμαστε αναγκασμένοι να μείνουμε στην Ήπειρο. Για μία από εκείνες τις υποθέσεις που υποχρεώνουν τους ευγενείς να θυσιάζονται. Οι ίδιοι και η οικογένειά τους.
Θα ήταν μήπως αδιακρισία αν σας ρωτούσα ποια είναι η υπόθεσή σας. Λοιπόν, κύριε, θα σας πω, χωρίς κανένα δισταγμό, ότι η προσβολή την οποία προσπαθούμε να εκδικηθούμε είναι η αποπλάνηση της αδελφής μας. Η απαγωγή της από ένα μοναστήρι. Και ο δράστης αυτής της προσβολής είναι κάποιος τον Ζωάν Τενόριο. Γιος του Ντόν Λουί Τενόριο. Το ψάχνουμε εδώ και λίγες μέρες. Σήμερα το πρωί ήμασταν στα ίχνη του. Σύμφωνα με τη μαρτυρία κάποιου υπηρέτη. Αυτόν τον Ζωάν, κύριε, για τον οποίο μιλάτε, τον γνωρίζετε? Εγώ? Όχι. Όχι. Δεν τον έχω δει ποτέ. Άκουσα όμως τον αδελφό μου να τον περιγράφει. Ουρανέ, τι βλέπω εγώ! Αδελφέ μου! Είστε μαζί με το θανάσιμο εχθρό μας! Το θανάσιμο εχθρό μας! Εγώ είμαι ο Τον Ζωάν ο ίδιος! Προδότη! Πρέπει να πεθάνεις! Πρέπει! Αδελφέ μου! Σταθείτε! Σ' αυτόν χρωστάω τη ζωή μου. Χωρίς τη συνδρομή του μπράτη του, θα με είχαν σκοτώσει κλέφτες που βρέθηκαν μπροστά μου. Και αυτός ο λόγος θέλετε να εμποδίσει την εκδίκησή μας! Ναι. Οι υπηρεσίες που μας προσφέρει ένα εχθρικό χέρι είναι εντελώς ανάξιες να δεσμεύσουν την ψυχή μας. Κι αν κανείς πρέπει να μετρήσει την υποχρέωση με την προσβολή, η ευγνωμοσύνη σας, αδελφέ μου, στην προκειμένη περίπτωση είναι τελεία! Ωραίος αδελφά μου! Με διαφορετικό! Δεν πάμε να κάνεις ευκαιρίες ανάμεσα στο ένα και στο άλλο. Άφησε με! Άφησε με, δεν του επιστρέψω εδώ. Αυτό που μου δάνεισε. Να εξοπλίσω τώρα μέσω στη ζωή που το οφείλω, αναβάλλοντας την εκδίκησή μου. Όχι! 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 Αν απιστοχωρήσουμε τώρα, θα διακινδυνεύσουμε την εκδίκησή μας και η ευκαιρία να εκδικηθούμε μπορεί να μην ξαναδοθεί πια. Αν εσύ απεχθάνεσαι να προσφέρεις το μπράτσο σου, δεν έχεις παρά να αποσυνδείς και να αφήσεις στο χέρι μου τη δόξα μιας τέτοιας θυσίας. Αδελφέ μου! Σε παρακαλώ! Πρέπει να πεθάνει! Αδελφέ μου! Πρέπει να πεθάνει! Δεν θα επιτρέψω με κανένα τρόπο να μιληθεί η ζωή. Πρέπει να πεθάνει! Άρχιζομαι στο Θεό! Να τον περαστώ εδώ, εναντίον ουδήποτε! Πρέπει να πεθάνει! Ότι θα καταφέρω να τον οχυρώσω με αυτή την ίδια τη ζωή που έσωσε. Όλα αυτά τα λόγια είναι περιττά! Πρέπει να πεθάνει! Αν είναι να βρουν στόχο, τα χτυπήματά σου θα χρειαστεί να διαπεράσεις εμένα. Παίρνεις το μέρος των εχθρών μας εναντίον μου! Μα και να το κοιτάζεις! Και να κυριεύεσαι από τα ίδια τρομερά αισθήματα που νιώθω κι εγώ! Εσύ του δείχνεις αισθήματα γεμάτα τρυφερότητα! Αδελφέ μου, ας δείξουμε με τριοπάθεια για μια δίκαιη πράξη. Ας μην εκδικηθούμε την τιμή μας με αυτή την παραφορά που εκδηλώνεις εσύ. Ας μην χάσουμε τον έλεγχο της καρδιάς μας. Αυτή την αξία που δεν έχει τίποτα το άκριο. Δεν μου σε καμία περίπτωση κανένα οφειλέτης στον εχθρό. Με την αναβολή δεν πρόκειται να γίνει η εκδίκησή μας λιγότερο εκρηκτική. Θα φανεί μάλλον πιο δίκαιη τα μάτια όλου του κόσμου. Παράδοξη αδυναμία! Φρικτή τέχνωση! Να διακινδυνεύει κατά αυτόν τον τρόπο κανείς τα συμπόνια και στιγμής του με την γελία σκέψη μιας απατηλής υποχρέωσης.
Απέτρεψε! Θα κάνω λάθος! Θα βρω τρόπο να επανορθώσω. Don Juan. Don Juan. Don Juan! Αδελφέ μου, πάμε! Ποια στιγμή τραός! Δεν υποτιμάτε χώρο μου, τι σοβαρότητα! Ναι, πρέπει να πεθάνει, πρέπει να πεθάνει. Πρέπει να πεθάνει. Πρέπει να πεθάνει. Άτιμε! Μου επιτίθατε και εσύ το σκάφος. Συγχωρείτε πάρα πολύ, κύριε, εδώ δίπλα είμαι. Θα ακούσω τον καιρό. Δεν βλέπετε. Τι είναι αυτό το υπέροχο οικοδόμημα? Πώς? Δεν το ξέρετε. Όχι. Αλήθεια. Ωραία. Είναι ο τάφος του διοικητή που σκοτώσατε. Έχεις δίκιο. Δεν ήξερα ότι ήταν από αυτή την πλευρά. Όλοι με έχουν πει καταπληκτικά πράγματα για αυτό το έργο, όπως για το άγαλμα του διοικητή. Νιώθω την ανάγκη να πάω να το δω. Όχι, μην πάτε, κύριε. Δεν είναι ευγενικό να δείτε έναν άνθρωπο που σκοτώσατε. Αντιθέτως, με την επίσκεψη αυτή θέλω να το απευθύνω τη φιλοφρόνησή μου. Αν είναι ευγενής, πρέπει να τη δεχθεί αμέσως. Αχ, η Κύριο υπηρετώ.